Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βιντεάκι λοιπόν, και σε αυτό το βιντεάκι έχουμε αυτό εδώ το υπερτούμπανο προϊόν. Και τι έχουμε εδώ μαζί μας λοιπόν? Το CarPuride 702 Pro. Θα δούμε αμέσως τι είναι αυτό το προϊόν, αλλά πρώτα θέλω να κάνω κάποιες διευκρινήσεις. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ είμαι ένας από εσάς. Δεν είμαι πολιτής για να σας πουλήσω αυτό το προϊόν. Είμαι ένας χρήστης, ένας μοτοσυκλετιστής, οπότε αυτό εδώ πέρα το βίντεο θα βασιστεί σε μια εμπειρία χρήσης. Η εταιρεία λοιπόν, η CarPuride, επικοινώνησε μαζί μου και μου λέει: έχουμε κάποιο προϊόν, θέλεις να το πάρεις, να το δείξεις? Λέω βέβαια, να ξέρετε ότι δεν μου είπε ότι θέλουμε να πεις αυτό ή κάτι τέτοιο, έχω πλήρη ελευθερία λόγου και υπήρχαν δύο μοντέλα που μπορούσα να επιλέξω από τη σειρά, αυτή είναι η σειρά η Pro, το 702 και το 502, το ένα είναι με 7 inches και το άλλο είναι με 5 inches. Και εννοείται διάλεξα το πιο μεγάλο και το πιο ακριβό. Τσάμπα ήτανε, θα παίρναμε το πιο ακριβό. Και εσείς το ίδιο θα κάνατε. Πώς θέλω να ξεκινήσουμε λοιπόν αυτή την παρουσίαση του προϊόντος? Όλα είναι θέμα τιμής. Το αν θα αγοράσετε κάτι είναι θέμα τιμής. Πόσο value είναι και πόσο σας βολεύει. Μπορεί κάτι να μην το χρειάζεστε πάρα πολύ, αλλά να έχει τη σωστή τιμή. Και η τιμή είναι που θα καθορίσει αν θα το αγοράσετε. Έτσι λοιπόν, αντί να κάνω όπως κάνουν χιλιάδες άλλοι και να σας παρουσιάσω αυτό το προϊόν, αναλυτικά, τεχνικά χαρακτηριστικά, που εγώ τα βαριέμαι αυτά πάρα πολύ, θα ξεκινήσουμε με το πιο βασικό από όλα, την τιμή. Για να ξέρετε κι εσείς, ρε παιδί μου, αν θέλετε να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο ή να φύγετε, αν αυτό απευθύνεται στο budget σας ή όχι. Άρα, υπάρχουν διάφορα μοντέλα αυτής της εταιρείας. Υπάρχει το 702 που είναι με 7 inches, το 502 και αντίστοιχα το 702 και το 502 Pro. Εμάς μας έδωσε το Pro. Αλλά θα σας πω τις τιμές για όλα. Πριν σας πω τις τιμές, θέλω να ξέρετε ότι υπάρχει ένας κωδικός, ο Motogen GR, τον οποίο εάν τον προσθέσετε στο site τους, θα πάρετε 30% έκπτωση. Δεν θέλω να κοιτάτε τις αρχικές, γιατί αυτές οι αρχικές είναι πλασματικές τελείως. Πάντα θα υπάρχει ένα κουπονάκι, είτε από μένα, είτε από κάποιον άλλον, είτε από ένα special event που θα τρέχει στο site, οπότε οι τιμές, οι αρχικές που θα δείτε, δεν τις λαμβάνουμε υπόψη μας. Και για του λόγου του αληθές, πάμε να δούμε τις τιμές. Μισό λεπτάκι, έχω κάνει εδώ ένα σκονάκι. Λοιπόν, εάν θέλετε να αγοράσετε το 702 το Pro, από τα 303 ευρώ που λέει το site, θα το πάρετε 212 ευρώ. Τώρα έχει και κάτι ψηλολόγια, δεν τα βάζω, 0,95, 0,97 και τέτοια. Το 5 inch από 284-199, το Pro, δηλαδή το 502 Pro, και τώρα πάμε στα άλλα δύο παλαιότερα μοντέλα. Το 702 κοστίζει από 257-179 και το 5 inch από 238-166. Εάν προτιμήσετε τη φθηνότερη λύση, έχετε στο νου σας ότι ό,τι κάνει αυτό περίπου κάνουν και τα προηγούμενα μοντέλα, με 166 ευρώ έχετε πάρει. Άρα οι επιλογές κυμαίνονται από 166 έως 212 ευρώ. Και αφού βγάλαμε την τιμή από τη μέση, που είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας, πάμε να δούμε τι είναι αυτό το προϊόν. Αυτό το προϊόν είναι μια οθόνη επί της ουσίας, δεν είναι ένα GPS όπως θα παίρνατε ένα Garmin, ένα TomTom ή κάτι τέτοιο. Είναι μια οθόνη η οποία έχει CarPlay και Android Auto. CarPlay χρησιμοποιούμε να συνδέσουμε το Apple κινητό μας και το Android Auto για να συνδέσουμε το Android κινητό μας. Επί της ουσίας κάνει μια προεπισκόπηση των εφαρμογών που έχουμε μέσα στο κινητό μας. Δηλαδή, εάν εσείς έχετε Google Maps θα δείτε. Εάν έχετε Seegeek χάρτες θα δείτε. TomTom και ούτω καθεξής. Μπορείτε να παίζετε μουσική μέσω του Spotify είτε του YouTube Music. Και ανάλογα τι εφαρμογές έχετε, μπορείτε να κάνετε μια προεπισκόπηση σε αυτή την οθόνη. Αλλά πάμε να δούμε τα περιεχόμενα που μας δίνονται μέσα σε αυτή τη συσκευασία. Και πριν περάσουμε στα περιεχόμενα που τα έχω απλώσει εδώ πέρα σαν μια μακαρονάδα, ναι, μακαρονάδα γιατί είναι έτσι πολλά καλώδια και τέτοια, η ερώτηση επόμενη θα ήταν η εξής: γιατί λοιπόν να χρησιμοποιήσω αυτή την οθόνη και να μην πάρω το κινητό μου? Και οι λόγοι είναι αρκετοί και τους είδα και εγώ προσωπικά πηγαίνοντας στο ταξίδι μας στη Ρουμανία. Πρώτον, αυτή η οθόνη είναι μεγαλύτερη από το κινητό σας, όπως καταλαβαίνετε. Δεύτερον, η ζέστη. Αντιμετωπίσαμε ένα πρόβλημα που έκανε πάρα πολύ ζέστη και το κινητό έβγαλε υπερθέρμανση και δεν μπορούσαμε να το λειτουργήσουμε. Με αυτό δεν θα έχετε αυτό το πρόβλημα, γιατί επειδή δεν έχει δικιά του υπολογιστική ισχύ, δηλαδή δεν έχει κάποιο δυνατό επεξεργαστή όπως το κινητό σας, δεν υπερθερμαίνεται τόσο. Επίσης, κοιτάξτε, έχει μόνο μία λειτουργία και κοιτάξτε πόσο μεγάλο είναι, άρα υπάρχει μια καλή διάχυση της θερμότητας.
Δεύτερος και σημαντικότερος λόγος. Αυτή η συσκευή είναι αδιάβροχη. Αυτή δεν είναι το κινητό σας. Αν αρχίσει και βρέχει, θα αναγκαστείτε να πάρετε το κινητό σας και θα χάσετε λειτουργίες όπως η πλοήγησή σας. Ενώ με αυτή τη συσκευή δεν χρειάζεται. Τρίτος λόγος. Μπορείτε να το εφαρμόσετε μόνιμα πάνω στη μηχανή σας. Και αυτό θα κάθεται απλά εκεί πέρα και θα περιμένει απλά να συνδεθεί όταν έρθετε. Τώρα, για να περάσουμε μια συσκευή, είναι μια πάρα πολύ καλή και ποιοτική συσκευή. Έχει ένα σκίαστρο εδώ πέρα για τον ήλιο ή και τη βροχή πιθανόν. Έχει ένα εδώ πέρα jack τροφοδοσίας που φαίνεται να είναι και αδιάβροχο, γιατί έχει τσιμούχες μέσα και κλείνει. Και έχει αυτήν εδώ πέρα τη γνωστή την πύλια. Μέσα στη συσκευασία έχουμε δύο επιλογές που μπορούμε να το τοποθετήσουμε στη μοτοσυκλέτα μας. Η πρώτη είναι με αυτό εδώ πέρα το mount. Σου δίνει αυτό εδώ το mount, το οποίο μπαίνει στο τιμόνι συνήθως. Έχει διάφορα μεγέθη για πολλά τιμόνια. Μπορείτε να το βάλετε στο τιμόνι σας εδώ πέρα και να τοποθετήσετε το GPS σας όπου σας βολεύει. Τώρα, μετά από αυτό πάει αυτό το μανταλάκι πάνω. Αυτό είναι γνωστό mount. Πάει αυτό το μανταλάκι εδώ και μετά το πιάνετε με το GPS εδώ, σφίγγετε και βλέπετε, μπορείτε να το βάλετε όπως εσείς θέλετε στο τιμόνι, δηλαδή μια προτινόμενη, αν δεν το είχα και ανάποδα, μια προτινόμενη θέση ας πούμε θα ήταν εδώ. Επειδή εμένα όμως αυτά δεν μου αρέσουν, είναι πολύ παράτερα, έχω CD ρε παιδί μου, θέλω όλα τα πράγματα να είναι έτσι ευθεία στο κέντρο τους. Εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω αυτή τη λύση με αυτόν τον τρόπο, αλλά τι θα κάνω. Μέσα στη συσκευασία δίνει αυτό εδώ πέρα. Αυτό το μακρόστενο είναι ένα μπαράκι. Το αγοράζετε ξεχωριστά. Όλες οι μοτοσυκλέτες έχουν μπαράκι. Απλώς εγώ το έχω βγάλει επειδή δεν έχω χώρο που σε τζελατίνα, το έχω πιάσει από πριν. Τοποθετώντας 4 βιδούλες και τα αντίστοιχα παξιμάδια εδώ που φωλιάζουν, μπορείτε να το πιάσετε. Αυτό έχει και λάστιχα μέσα, διαφορετική διάμετρο από μπαράκια, ρε παιδί μου. Για να γίνει όμως αυτό, πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο δεν το βρήκα σε οδηγίες και μπορεί να σας χρειαστεί, είναι εδώ πέρα μέσα έχει μια βίδα. Θα πρέπει να ξεβιδώσετε αυτή τη βίδα εδώ πέρα με σκοπό να βγει η μπίλια. Την κρατάμε τη βίδα και μετά τοποθετώντας αυτό εδώ, βιδώνουμε με την ίδια βίδα την άλλη βάση. Δηλαδή αφαιρούμε τελείως την μπίλια. Και επειδή εγώ το έχω πιάσει ήδη στο μπαράκι, το μόνο που απομένει είναι να το τοποθετήσω μπροστά στη ζελατίνα μου. Τώρα, τρόποι διασύνδεσης του CarPuRide. Μέσα στη συσκευασία έχουμε δύο τρόπους. Ωραία. Ο πρώτος τρόπος είναι, καλά, αυτός είναι ο κονέκτορας ο δικός του, είναι με δύο καλωδιάκια, ένα μαύρο και ένα κόκκινο. Το μαύρο είναι το πλην, το κόκκινο είναι το συν. Τι γίνεται τώρα? Θα μπορούσατε να το συνδέσετε απευθείας στην μπαταρία, αλλά αυτό σημαίνει ότι θα έχει μόνιμα ρεύμα. Εδώ πέρα έχει ένα κουμπάκι που είναι on-off, αλλά δεν ξέρω, μπορεί να το ξεχάσετε, μπορεί να μην το πατήσετε. Δεν το συνιστώ σε καμία περίπτωση. Εάν θέλετε να δημιουργήσετε μια γραμμή μέσω αυτού του καλωδίου, θα πρέπει να συνδέσετε το μαύρο σε μια γη και που είναι το πλην και το συν σε μια πηγή στη μοτοσυκλέτα σας, η οποία παίρνει τάση αφού γυρίσει το διακόπτη. Τέτοιες πηγές είναι πάρα πολλές. Εάν δεν γνωρίζετε, θα πρέπει να πάτε σε έναν μάστορο να σας το φτιάξει. Εγώ δεν θα χρησιμοποιήσω αυτή τη λύση, διότι εγώ έχω USB μπροστά στη μοτοσυκλέτα και θα χρησιμοποιήσω το άλλο καλώδιο που έχει μια απόλυξη USB. Πάμε να το βάλουμε πάνω και να δούμε πώς φαίνεται. Και το τοποθετήσαμε πάνω στη μοτοσυκλέτα και τώρα, αν με ρωτάτε, η άποψή μου είναι ότι μοιάζει με ένα κόσμημα. Πηγαίνει πάρα πολύ στη μοτοσυκλέτα, είναι ωραίο, είναι ευθείο. Είχα κάποιους ενδιασμούς σχετικά με το μέγεθος, επειδή είναι 7 αυτή. Έλεγα μήπως να πάρω την 5 και τέτοια, αλλά να σας πω κάτι, μ' αρέσει. Τώρα θα βάλουμε εμείς το καλώδιο. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο βέβαια. Σε αυτό το ειδικό το jack, το οποίο σίγουρα είναι αδιάβροχο, γιατί εκτός ότι έχει τσιμουχάκια μέσα, μπορεί να το σφίξει και εδώ πέρα. Και ναι, it's a success story. Η σύνδεση είναι πάρα πολύ κλασική, παιδιά, θα τη βρείτε μόνοι σας, δεν θα κάτσω εγώ να σας την εξηγήσω. Θα μπείτε στο Bluetooth εδώ πέρα μέσα από τις ρυθμίσεις, θα συνδέσετε με το κινητό σας το Bluetooth
και όλα καλά, όλα ωραία και θα τα πάρει όλα μόνο του. Και όπως βλέπετε συνδέθηκε κατευθείαν. Τι άλλο θέλετε δηλαδή? Για πάμε όμως και μία βόλτα να το δούμε και στο δρόμο πως είναι. Και αυτή εδώ πέρα είναι η αρχική οθόνη. Βλέπετε το Google Maps. Εγώ έχω το YouTube Music γιατί έχουμε το Premium. Αν πατήσω από εδώ, τότε θα συνδεθεί στην ειδοεπικοινωνία μου αν την ανοίξω, γιατί την έχω κλειστή. Έβαλα να παίξει. Σίγουρα τώρα θα το δυναμώσω λίγο, μήπως τα ακούσετε κι εσείς. Οκ, το κλείνουμε τώρα, αυτό δεν μας χρειάζεται. Για να δούμε πως φαίνεται. Είναι η οθόνη του τηλεφώνου σας επί της ουσίας, που έχετε όσες εφαρμογές και αν έχετε. Δηλαδή, π.χ. εγώ δεν θέλω να ανοίξω το Maps. Θέλω να ανοίξω έναν άλλο χάρτη που έχω κατεβάσει στο Android κινητό μου. Θέλω το TomTom Go, ας πούμε. Renew your subscription to keep enjoying Go navigation. Άρα, πούλο. Άρα πάμε πίσω. Λοιπόν, να σταματήσουμε λίγο γιατί δεν είναι πολύ καλό να οδηγάς και να χειρίζεσαι αυτά τα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε. Άρα, εδώ έχω το κινητό μου και ανοίγω εδώ και του λέω θέλω να με πας στην Αρόη, θα του πούμε να μας πάει, γιατί είναι και κοντά από εδώ. Να μια χαζομάρα που παρατήρησα όσον αφορά τώρα αυτή τη μοτοσυκλέτα. Όταν του έβαλα και του έδωσα να ξεκινήσει, έκοψε το ρεύμα. Άρα σε αυτή τη μοτοσυκλέτα όταν δίνεται με το USB, όταν δίνεις μυζιά, απενεργοποιείται. Αλλά πιστεύω ότι έχει κρατήσει μνήμη. Τώρα 11 λεπτάκια που έκανα αναστροφή. Τι γίνεται τώρα με αυτό το μοντέλο και τις ενδοεπικοινωνίες? Υπάρχουν δύο τρόποι να το συνδέσετε. Είτε μπορείτε να συνδέσετε την ενδοεπικοινωνία με το κινητό σας, όπως κάνατε και πριν εννοείται, είτε μπορείτε να συνδέσετε το κινητό σας και την ενδοεπικοινωνία πάνω στο CarPuride. Τώρα για μένα, αν με ρωτάτε προσωπικά, συνδέστε το κινητό σας με την ενδοεπικοινωνία πάντα. Φωτεινότητα συσκευής πάρα πολύ καλή ευκρίνεια. Δεν θα ασχοληθώ τώρα με περαιτέρω λειτουργίες που μπορεί να έχει αυτή η οθόνη, έτσι κι αλλιώς δεν θα τις χρησιμοποιείτε ενώ είστε πάνω στη μοτοσυκλέτα σας. Τα πιο χρήσιμα είναι αυτά, ο χάρτης πάνω απ' όλα, και να παίζετε και τη μουσική. Τελικά όμως αξίζει να το πάρω, να μην το πάρω, τι να κάνω ρε παιδί μου? Κοίτα να δεις, γύρω στα 200 ευρώ είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο gadget, το οποίο όταν εμείς πήγαμε Ρουμανία θα ήθελα πάρα πολύ να έχω. Δεν το είχαμε γιατί το αμελήσαμε, να σας πω την αλήθεια, και δεν ήξερα τι να πάρω. Και για όνομα του Θεού, όποιος το βάλει, βάλτε ένα μπαράκι και βάλτε το στο κέντρο. Τα βλέπω κάτι από εδώ, τα βλέπω να πετάνε από εκεί παραπέρα. Τελικά συμπεράσματα ρε παιδί μου, για να μην σας τρώω το χρόνο τσάμπα. Εγώ πιστεύω ότι για 200 ευρώ αυτό το γκατζετάκι αξίζει τα χρήματά του. Έχει πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, είναι γρήγορο, η οθόνη του είναι ευκρινέστατη, η φωτεινότητα σε τέρμα ήλιο είναι καλύτερη και από της κανονικής μου οθόνης. Εντάξει, τι άλλο θέλετε δηλαδή? Για να μην το ξεχάσω, κάτω στην περιγραφή υπάρχει ένα affiliate link. Εάν μπείτε στο CarPuride από αυτό το link και ψωνίσετε με αυτό το link, παίρνω κι εγώ μία μικρή προμήθεια. Αν θέλετε να βοηθήσετε, θα ήταν πάρα πολύ καλός τρόπος. Συν το κουπονάκι, έτσι. Το κουπονάκι συμφέρει εσάς βασικά, να πάρετε την έκπτωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε ως το τέλος του βίντεο, όσοι μείνατε. Ελάτε να συζητήσουμε στα σχόλια τη γνώμη σας, αν κάποιος το έχει, αν κάποιος σκέφτεται να το πάρει. Θα χαρώ πολύ να λύσω περαιτέρω πληροφορίες ή διευκρινήσεις τις οποίες ξέχασα ή δεν θεώρησα εγώ ότι χρειάζεται να πω. Γι' αυτό υπάρχουν και τα σχόλια. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.